Στο πλαίσιο της κοπής της Βασιλόπιτας, η ΕΠΕΣΤ τιμά πρόσωπα και σωματεία, ξεκινώντας με τον Γιώργο Μανολόπουλο, τον οποίον τον γνωρίσαμε ως διοικητικός τέλεχος του Ηρακλή στα τέλη του 1986. Το όνομά του συνδέθηκε διοικητικά με όλες τις επιτυχίες της ομάδας, με την αγάπη του για το βόλεϊ και την επιθυμία του να συμβάλλει στην ανάπτυξή του, τον οδήγησαν στο να αναλάβει μαζί με τον Αχιλλέα Μαυρομάτη, μετά από μια περιπετειώδης πρώτη εκλογή το 1990, τη διοίκηση της ΕΠΕΣ το 1993 ως πρόεδρος αυτής. Παρακαλούμε τον κύριο Γιάννη Παπαγεωργίου να προσέλθει για να παραδώσει την τιμητική πλακέτα στον κύριο Γιώργο Μανολόπουλο. Συγχαρητήρια για την προσπάθεια που κάνετε, που είστε εδώ ενωμένοι, που σας βλέπω σαν μια οικογένεια. Συγχαρητήρια, Πρόεδρε. Ο αθλητισμός, όλοι ξέρουμε ότι δυναμώνει το πνεύμα και το σώμα και έχει πολύ θετικό αντίκτυπο και στις νέες γενιές αλλά και σε όλους όσους είναι μέσα. Αλλά τα λόγια καλά είναι. Το θέμα είναι ότι πρέπει να συνοδεύονται και από αθλητικούς χώρους και να υπάρχουν υποδομές για να υποστηρίξουν τον αθλητισμό. Σε αυτό το πλαίσιο, μετά από πολλά χρόνια, στη Θεσσαλονίκη γίνεται μια προσπάθεια από το Υπουργείο Αθλητισμού και από τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος έχει στο προσκήνιο τη Θεσσαλονίκη και δίνει πολύ μεγάλη έμφαση και για πρώτη φορά στα ΕΑΚ αυξήθηκε ο προϋπολογισμός και έγινε το σπίτι του βόλεϊ. Ήταν ένα αίτημα το οποίο ήταν για πολλά χρόνια με ειδικό τάραφλεξ, ήταν μια πολύ ωραία κίνηση και θεωρώ ότι εφόσον υπάρχει συνεργασία και εφόσον υπάρχει ένας υγιής διάλογος και όρεξη για τον αθλητισμό και για έργα, πιστεύω ότι θα έρθουν και οι πράξεις και τα παροδέα όπως έγινε με το σπίτι του βόλεϊ και ελπίζουμε να έχουμε πολλές ακόμα εγκαταστάσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνατε. Καλή χρονιά, με υγεία, με ειρήνη και με πρόοδο στην πόλη μας και στη χώρα. Η ΕΠΕΣΤ τιμά τον Αχιλλέα Μαυρομάτη, τον οποίον το γνωρίσαμε το 1985 ως έφορο όλων των τιμάτων του Συλλόγου Αποφύτων Πειραματικού, όπου παρέμεινε ενεργός από διάφορες θέσεις μέχρι το 2011, ενώ εδώ και 3 χρόνια επανήλθε και κατέχει τη θέση του Αντιπροέδρου. Στην ΕΠΕΣΤ εξελέγει το 1990 και το 1993, αποφάσισε με τον Γιώργο Μανολόπουλο να προσπαθήσουν να συμβάλλουν στην ανάπτυξη του αθλήματος και στη δημιουργία μιας ένωσης πρότυπο στη λειτουργία της, αναλαμβάνοντας τη θέση του Γενικού Γραμματέα. Μετά την αποχώρηση του Γιώργου Μανολόπουλου το 1999, διατήρησε τη θέση του Γενικού Γραμματέα με πρόεδρο τον αείμνηστο Θανάση Γεωργιάδη. Το 2008, μετά από 18 συναπτά έτη, σε διάφορες θέσεις του ΔΣ του, στα κοινά του αθλήματος, αναγνωρίστηκε και τον έφερε στον προεδρικό θόκο της ΕΟΠΕ. Την βράβευση στον κύριο Αχιλλέα Μαυρομάτη θα κάνει η Αντιπεριφερειάρχης Τουρισμού της Κεντρικής Μακεδονίας, κυρία Βίκη Χατζηβασιλείου. Η οποία ξέχασε πριν να πει ότι ήταν παίκτρια και στη Σάλα και εξακολουθεί να είναι, για τον εαυτό μιλάω, μπράβο, και είμαι παίκτρια ακόμη στο beach volley. Έχω το θράσος να παίζω ακόμη, για να καταλάβετε δηλαδή τι σημαίνει το βόλεϊ για μένα, τι σημαίνει, είναι ζωή. Ο Γιώργος προηγουμένως με εξουσιοδότησε εμέσως να πω κι εγώ 2 λόγια. Καταρχήν να πω ότι είμαι πάρα πολύ συγκινημένος, γιατί στον χώρο του βόλεϊ βλέπω ανθρώπους που είμαστε μαζί πάνω από 30 χρόνια. Ήμασταν μαζί, γνωριζόμαστε από πριν από 30 χρόνια και παραπάνω, 40. Λοιπόν, και μετά από μία περίοδο δύσκολη, στην οποία οφείλω να πω ότι ένιωσα έως και απόκληρος από το χώρο του αθλήματος, δέχτηκα μία πρόσκληση από τη Δήμητρα και τους συνεργάτες της για να μας βραβεύσουν σήμερα. Νομίζω ότι όποιος δεν τιμά το παρελθόν, όποιος δεν αναγνωρίζει το παρελθόν του, δεν μπορεί να προχωρήσει και μπροστά. Το βόλεϊ είναι σε καλά χέρια της Θεσσαλονίκης αυτή τη στιγμή, νομίζω, και θα πρέπει όλοι να στηρίξουμε την προσπάθεια που κάνουν, και μόνο που βλέπω τόσους χορηγούς, έστω ένα λίγο να έχουν δώσει ο καθένας σε μια τέτοια εκδήλωση, είναι ένα καλό δείγμα για τη συνέχεια, καλή αρχή.
να πω κάτι. Ας είμαστε ανοιχτόμυαλοι. Το βόλεϊ είναι το ωραιότερο άθλημα. Ας είμαστε ανοιχτόμυαλοι. Ας ακούμε και την κριτική, ας ακούμε και την κουβέντα, ας κάνουμε, μην φοβόμαστε το διάλογο και να μην κοιτάζουμε μπροστά. Με τη σύνθεση διαφορετικών απόψεων, μπορούμε να πετύχουμε πολλά πράγματα. Ο Γιώργος ο Μανολόπουλος είναι τελείως διαφορετικός άνθρωπος από μένα και με τελείως διαφορετικές αντιλήψεις σε πολλά θέματα. Και όμως μαζί πορευτήκαμε πάρα πολλά χρόνια, όχι μόνο τα χρόνια της ΕΠΕΣ και στην Ομοσπονδία, γιατί καταφέραμε και συνθέσαμε τις αντιθέσεις μας και με παραγωγικό διάλογο βγήκαμε μπροστά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δήμητρα, δηλώνω που είσαι. Δηλώνω ότι θα είμαστε δίπλα σου, ό,τι χρειαστείς. Έτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η ΕΠΕΣ τιμά τον Παύλο Αναστασιάδη. Η αγάπη του για το βόλεϊ υπήρχε από την νεανική του ηλικία. Υπήρξε παίκτης ανδρικής ομάδας βόλεϊ του Τρίτονα και αργότερα του Επίκουρου. Διετέλεσε πρόεδρος του Συλλόγου Επίκουρος Πολύχνης και επί 20 χρόνια αντιπρόεδρος στην Ελληνική Σκακιστική Ομοσπονδία. Την πλακέτα θα παραλάβει εκ μέρους του αντιπρόεδρος της ΕΟΠΕ, κ. Κώστας Χαριτονίδης. Την πλακέτα θα παραδώσει ο κ. Στράτος Σιμόπουλος, βουλευτής Α Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας. Ο Παύλος, πέρα από το βόλεϊ που το αγαπούσε πάρα πολύ, έχει μια αγάπη αιώνια τον ΠΑΟΚ και είναι στην Ισπανία. Σε καλό δρόμο είναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τη φίλη μου τη Δήμητρα για την πρόσκληση αυτή. Δεν είμαι άνθρωπος του βόλεϊ, της πετόσφαιρας, αλλά μέσα από τη Δήμητρα, μέσα από αυτό το θηρίο εδώ πέρα που λέγεται Θανάσης Καπετανάκης, έμαθα και το βόλεϊ, παρακολουθώ και βόλεϊ. Βέβαια, ο Θανάσης είναι στον ΠΑΟΚ. Εμένα το αίμα μου είναι εκγενετήσει με ΠΑΟΚ. Αυτό το ελάττωμα δεν αλλάζει. Πηγαίνω συχνά μαζί με το Θανάση στον ΠΑΟΚ και πάντα αυτό το οποίο λέω, τι κορμιά είναι αυτά τα οποία ασχολούνται με το βόλεϊ. Μακάρι να τα είχαμε κι εμείς. Αυτό το οποίο κάνετε είναι σημαντικό, στηρίζετε τον αθλητισμό, είστε δίπλα. Πολλοί από εσάς ήτανε στην Ομοσπονδία, ήτανε σε συλλόγους, ήτανε φίλαθλοι, ήτανε και αυτοί οι αθλητές. Ας συνεχίσουμε έτσι, ας προσπαθούμε τον αθλητισμό να το στηρίξουμε με όποιον τρόπο μπορεί ο καθένας. Ευχαριστώ πολύ, Δήμητρα. Ο Βαγγέλης Δινόπουλος ήρθε στη Θεσσαλονίκη το 1975 από την Καρδίτσα. Η ενασχόλησή του με το βόλεϊ προέκυψε τυχαία λόγω της τοποθεσίας που ήταν το σπίτι του δίπλα στη Χάνθ. Εκεί, παρότι η σχέση του με την πεντοσφαίρη ήταν μηδενική, ανέλαβε υπεύθυνος των τμήματων βόλεϊ της Χάνθ από το 1978, στην πορεία του ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και επί σειρά ετών πρόεδρος των ομάδων. Την πλακέτα θα παραδώσει ο κύριος Μιχάλης Χουρδάκης, ο οποίος είναι εκπρόσωπος τύπου του κόμματος του κύριου Στέφανου Κασελάκη, ο κύριος Βαγγέλης Δινόπουλος να παραλάβει την πλακέτα του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε. Εύχομαι δύναμη, συγχαρητήρια για την εκλογή σας, συγχαρητήρια σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και πιστεύω ότι θα κάνετε καλή δουλειά, γιατί αγαπάτε αυτό που κάνετε. Είμαστε δίπλα σας, όπως είπε ο φίλος μου ο Αχιλλέας, ο οποίος είναι μέντορας μου, γιατί ίσως αυτός με έφερε στην ΕΠΕΣ. Σας ευχαριστώ και πάλι και σας λέω κάτι, κύριε Πρόεδρε, γυρίστε τα γήπεδα. Γυρίστε τα γήπεδα να σας δούνε όλα τα σωματεία. Ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά σε όλους. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Σιμόπουλο από μεγάλες ομάδες τι είναι. Γιατί εμείς είμαστε σε εκείνο τραπέζι αρκετοί είμαστε Ηρακληδείς και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Καλή χρονιά σε όλους και πάντα επιτυχίες. Τον κύριο Στέιο Δημητριάδη ξεκίνησε την ενασχόλησή του με τον Νέο Σταυρούπολη το 2004 ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και ως υπεύθυνος ακαδημιών. Από το 2008 εξελέγει πρόεδρος του Συλλόγου, όπου και παρέμεινε έως το 2023. Επί της προεδρίας του την αγωνιστική περίοδο 2012-2013, η ομάδα αναδείχθηκε πρωταθλήτρια στην Α2 γυναικών και την επόμενη 2013-2014 αγωνίστηκε στην Α1 των γυναικών. Σήμερα είναι αντιπρόεδρος του ΕΟΣ και υπεύθυνος όλων των τμήματων βόλεϊ του Συλλόγου.
την πλακέτα στον κύριο Στέλιο Δημητριάδη θα παραδώσει ο Αντιπρόεδρος της ΕΟΠΕ, κύριος Κώστας Χαριτονίδης. Η ΕΠΕΣΤ τιμά τα σωματεία για τις διακρίσεις τους την αγωνιστική περίοδο 2023-2024. Τιμά το σωματείο της 10 για την πρώτη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα K18 κοριτσιών. Την πλακέτα στον εκπρόσωπο της 10 θα παραδώσει η πρόεδρος της ΕΠΕΣ, Δήμητρα Χαριτίδου. Η ΕΠΕΣΤ τιμά τον Ηρακλή για την δεύτερη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα K21 αγοριών. Την πλακέτα θα παραδώσει ο κύριος Στέλιος Κουτουνίδης, εκπρόσωπος του ΣΕΠΕ. Από της απουσίας του κύριου Θεοδόρου, την πλακέτα θα παραλάβει η πρόεδρος ΕΠΕΣΤ, Δήμητρα Χαριτίδου. Η ΕΠΕΣΤ τιμά τον ΠΑΟΚ για την τρίτη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα K18 αγοριών. Η κυρία Δήμητρα Γιαννιού να προσέλθει για να παραδώσει την τιμητική πλακέτα στον αθλητή του ΠΑΟΚ, στο Σοκράτη Μαυρομάτη, τον αθλητή του ΠΑΟΚ. Η πλακέτα θα δοθεί στο Σωματείο Πόμου Δανείων για την πολύτιμη συνεισφορά των ανθρώπων που το διοικούν στην ανάπτυξη του αθλήματος της πετοσφαίρισης. Και θα παραδώσει ο ταμείας της ΕΠΕΣΤ, κύριος Γιάννης Σουρμπίδης. Η κυρία Αδαμαντία Σολομού σε μια ειδική διάκριση για την ευγενική της προσφορά. Την πλακέτα θα παραλάβει ο ανεψιός της κυρίας Αδαμαντία Σολομού.